Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον, Παναγία Θεοτόκη, σώστε με. Λοιπόν, όταν αυτό το κάνουμε εμείς όλοι, οπουδήποτε θα σωθούμε. Να μην αφήσετε αυτή την προσευχούλα. Είναι απλήτσα, αλλά το έκανε έτσι ο Χριστός, γιατί τώρα δεν μπορεί να σηκώσουμε πολλά πράγματα σαν τους παλιούς, γιατί μας δώσω και ένα μικρότερο και τελικά πνευματικός από τους παλιούς. Λοιπόν, και ήρθε σε επαφή με τον Θεό. Και του λέει, συγχώρεσα με, μεγαλειότατε Θεότατε, σε παρακαλώ. Μπορείς να μας φτάσει μέχρι τα 7, 8, 9, 10 σώδουνε. Πρώτα ήταν για κόλαση. Λοιπόν, έκανε αυτό. Λοιπόν, μπορώ να σου πούμε, ναι, κάνει, είσαι.